Γεια σας gamers, Captain Κωνσταντίνος εδώ και σήμερα θα παίξουμε το Fordel's Pizza. Αυτό το παιχνίδι είναι ένα Minecraft, αλλά σε αυτό φτιάχνεις πίτσες. Και αν θυμάστε, όπως το προηγούμενο μου βίντεο με το blog post, ελπίζω και σίγουρα αυτό να σας αρέσει. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Και τώρα πάμε να παίξουμε. Ας μπούμε και ας ξεκινήσουμε. Τι έγινε? Ξεκινάμε να παίζουμε. Μπαίνουμε εδώ και ξεκινάμε. Σε αυτό το βίντεο θα φτιάξουμε μερικές πίτσες για τους πελάτες μας. Επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Αλλά ας διαστούμε, γιατί βλέπω ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο, οπότε ας διαστούμε. Θα φτιάξω μια πίτσα για έναν πελάτη. Παίρνω τον πλάστη, κάνω αυτό, κάνω και τα υπόλοιπα κόλπα. Βάζω λίγο σάλτσα και τύρι και τώρα λίγο πεπερώνι. Ο χρόνος τελείωσε κιόλας, δεν πειράζει, έχουμε κι άλλο. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε από την αρχή μέχρι να ανοίξει η πιτσαρία. Εγώ θα φτιάξω τα υλικά εδώ. Μόλις ανοίξει θα ξεκινήσουμε. Αρκεί να πάει, θα πάω εγώ να ανοίξω και ξεκινάμε. Ωραία, εδώ. Και ανοίξαμε. Τώρα μη σας κάνω να περιμένετε, πάμε να παίξουμε. Ώρα να φτιάξουμε τις πίτσες. Λίγο αλεύρι και λίγο νερό για να φτιάξουμε μια ζύμη. Παιδιά, αν θέλετε και εσείς να μπείτε στο πλήρωμά μου, κάντε τώρα μια εγγραφή και χτυπήστε το καμπανάκι. Επίσης, θα ήθελα να σας μιλήσω. Αυτό το παιχνίδι, αν θέλετε και εσείς να το βρείτε, απλά μπείτε σε υπολογιστή, αν έχετε βέβαια, και θα το παίξετε. Τώρα ας φτιάξουμε την πίτσα. Μια πίτσα με τυρί για έναν πελάτη. Εδώ ο φίλος μας καθαρίζει. Βάζουμε εδώ και ψήνεται. Λοιπόν, μέχρι να ψηθεί η πίτσα θα περιμένουμε λίγο, εντάξει. Δείτε, χοροπηδά από την χαίρομαι. Ωραία, θα περιμένουμε λίγο και είμαστε έτοιμοι. Και έτοιμοι, οπότε ώρα να τη δώσουμε στον πεινασμένο πελάτη. Τι έγινε, γιατί δεν μπαίνει? Ακούστε παιδιά, θα την αφήσω εδώ λίγο. Μα τι έπαθε? Λοιπόν παιδιά, ακούστε. Θα προσπαθήσω λίγο να τη βάλω, αλλά βλέπω... Ακούστε, θα δοκιμάσουμε να ξαναμπούμε. Θα τη δώσουμε σε κάποιον, αλλά μην ανησυχείτε, είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε. Ακούστε, θα ξαναμπούμε για να δοκιμάσουμε αν θα δουλέψει πάλι. Για να μπούμε πάλι. Για να ξαναμπούμε. Για να ξαναμπούμε για να δούμε αν θα δουλέψει αυτή τη φορά. Για να δούμε. Play. Ακόμα δεν γίνεται. Λοιπόν παιδιά, θα πάω από εδώ πίσω και θα ξαναπάω πίσω στο παιχνίδι για να δούμε αν θα δουλέψει. Εντάξει. Λοιπόν, για να δούμε. Θα περιμένουμε, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα τα καταφέρουμε και πάλι. Σίγουρος είμαι. Θα πάμε να φτιάξουμε γρήγορα και είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Να, ξεκινάμε τώρα. Περιμένουμε και πάμε. Ξεκινάμε όπως και πριν, αν θυμάστε. Μπαίνουμε, ξεκινάμε. Θα φτιάξουμε τις πίτσες. Παίρνουμε ζύμη για να τη φτιάξουμε. Βάζουμε μία εδώ. Παίρνουμε έναν πλάστη, την πλάθουμε τη ζυμούλα. Βάζουμε λίγο σάλτσα ντομάτας και λίγο ωραίο νόστιμο τριμμένο τυράκι. Και είναι έτοιμη η πίτσα για να πάει να φαγωθεί. Αυτή τη φορά ίσως δουλέψει. Θα πάμε σε φούρνο για να την ψήσουμε. Ευτυχώς εδώ έχουμε άπειρους φούρνους. Ένας φούρνος για τον καθένα. Λοιπόν, είμαστε για να δούμε.
Έφυγε ο πελάτης που ήθελε αυτή την μπαταρία, οπότε ας τη δώσουμε σε άλλον. Ας τη δώσουμε σε αυτόν γιατί βλέπω να πεινά. Να την απολαύσετε, βλέπετε παιδιά. Κάτι δεν μπορεί, απλά δοκιμάστε πάλι και θα δουλέψει. Ή αν χρειαστεί δοκιμάστε η τρίτη φορά και ίσως δουλέψει. Ωραία, θα δώσουμε και σε αυτόν ένα ψωμί για να μπορέσει να είναι καλά. Λοιπόν παιδιά, θα φτιάξουμε άλλες 2 πίτσες και το βίντεο θα τελειώσει. Πρώτα πριν τις φτιάξουμε θα καθαρίσουμε λίγο το πάτωμα, γιατί όπως βλέπετε είναι βρώμικο. Αν πρέπει, γι' αυτό πείτε μου, αν θέλετε κι εσείς γράψτε στα σχόλια ότι θα τα καταφέρω. Απλά γράψτε το στα σχόλια όπως είπα. Λοιπόν, πάμε τώρα. Εδώ, εντάξει. Λοιπόν, για να... Ένας έφτιαξε μια πίτσα, αλλά ξέχασε τη σάτς. Βάζουμε λίγο... Ας πλάσω, αυτή είναι εδώ. Πήρα την πίτσα, οκ. Θα τη βάλω εδώ. Θα βάλω λίγη ωραία σαλτσούλα. Θα ρίξω τυρί σε αυτήν εδώ που έχει σάλτσα. Και στον πελάτη τώρα. Θα αφήσω το τυρί λίγο για να αρχίσουμε. Το αφήνω το τυρί και παίρνω την πίτσα. Τώρα είστε έτοιμοι να πάμε να την ψήσουμε. Αυτό, επειδή δεν μπορώ να σας ακούσω, απλά θα το πάρω ως ναι. Αν πείτε ναι. Φίλε, τι κάνεις, πρέπει να την ψήσουμε. Φίλε, τι κάνεις. Φαίνεται ότι θα τη δώσει ομή. Οπότε πάμε να φτιάξουμε άλλη. Παιδιά, ένα έχω να σας πω. Αν χρειάζεστε κι εσείς ένα παιχνίδι, απλά μπορείτε να το βρείτε. Θα πάρουμε νέα ζύμη και θα φτιάξουμε ολοκένουργια. Θα πλάσουμε τη ζύμη. Θα φτιάξουμε μια άλλη με τυρί. Μια καλύτερη από την προηγούμενη. Θα βάλω το τυρί. Και είναι έτοιμη να πάει στον πελάτη αυτή τη φορά. Χωρίς κανείς δεν την πάρει. Βλέπω ότι έχουμε 2 με τυρί. Εντάξει. Βασικά παιδιά, θα φτιάξουμε 2 πίτσες. Η πρώτη τη φτιάξαμε, αλλά τώρα ο χρόνος τελειώνει και... Και... φτιάξαμε και τη δεύτερη πίτσα. Και τα καταφέραμε. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Καταφέραμε να φτιάξουμε τις πίτσες. Αν και τώρα δείχνει διαφημίσεις, αλλά πριν τελειώσουμε το βίντεο ας δούμε αυτή τη διαφήμιση και τελειώνουμε. Λοιπόν παιδιά, όπως είπα, και επίσης μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή αρθετά. Και μέχρι την επόμενη φορά, τσίνγκι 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 τσίνγκι.